Άμυνα όλοι, πάμε άμυνα όλοι. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Αρμάντο. Μπράβο. Μπράβο ρε εσύ. Μάντο. Δεν πειράζει, δεν αγαπητοί. Δώστη. Πάμε. Πόσο είναι, ένα. Κάτσε πάμε, θα δω. Καλύτερη πάσα, Αρμάντο. Πάμε Μόσκο, πάμε Μόσκο. Μην χτυπάς, Πέτρο, μην χτυπάς. Ξανά. Μπράβο αγόρι μου, αυτό είναι. Μπράβο, πάμε Μόσκο, πάμε Μόσκο. Άμυνα. Πάρτε Δημήτρη. Μπράβο, βοηθήστε το Μόσχο, βοηθήστε το Μόσχο. Σπύρο, κοίτα πίσω σου. Πάμε, ανεβαίνουμε. Σπύρο. Πάμε, βγάλε σέντρα, σέντρα. Πολύ καλό είναι, μπράβο. Ο Σπύρος, φύγε. Άγγελε, ανέβα πιο ψηλά, μην τους πάρεις ψηλά. Ανέβα πιο ψηλά. Κάτω Μόσχο, καλό μέσα κάνε Μόσχο. Μπράβο Μόσχο. Πάμε Βασιλάρα. Ξανά Μόσχο. Ξανά Μόσχο. Φύγε από εκεί, Ορέστη. Ορέστη, φύγε από εκεί. Πήγαινε Δημήτρη. Δημήτρη. Περίμενε ρε Γιάννη. Μπράβο Άγγελε. Πάμε Άγγελε πάλι. Πάμε πάλι. Μπράβο Δημήτρη. Καθίστε τον πάγκο. Πίσω, παιδάκι, πίσω. Μπράβο ρε, πάσε το, μπράβο. Και εσύ αν έχει πάσα. Κάτσε στον πάγκο, Γαβριέλ, κάτσε στον πάγκο. Μπράβο, πολύ καλά, μπράβο.